Ιστορίες του πολέμου του 40 και της κατοχής, στις Μέλανες Νάξου, όπως τις αφηγήθηκαν στη Μαριγούλη Ελευθερίου Βερικόκου. Το μουλάρι του Μαρικά. Τον Οκτώβρη του 1940, παραμονές του πολέμου, ήρθε διαταγή να επιτάξουν όσα ζώα ήταν κατάλληλα για τον πόλεμο. Ο κάθε Μελανίτης λοιπόν ήταν υποχρεωμένος να αποχωριστεί το μουλάρι του, το μοναδικό μέσο μεταφοράς του, που του κουβαλούσε τα κλαδιά για το καμίνι, τα ξύλα για το σπίτι, την κοπριά για το χωράφι, τα φρούτα και λαχανικά από το περιβόλι στο σπίτι, το μούστο από το αμπέλι για να κάνει το κρασί του και το κύριο μέσο για το αλώνισμα και το όργωμα του χωραφιού. Η συναισθηματική φόρτιση, κατά τον αποχωρισμό του ζώου, γινόταν μεγαλύτερη όταν αυτός που το έχανε ήταν αγωγιάτης ή ήταν συναισθηματικά δεμένος με αυτό, όπως στην περίπτωση του Νικόλα Ξενάκη του Κωνσταντίνου, Μαρικάς. Όταν κηρύχθηκε ο πόλεμος και έγινε γενική επιστράτευση, πρώτα έφυγαν τα μουλάρια με πλοίο και λίγες μέρες αργότερα ακολούθησαν και οι στρατιώτες. Κατά την πορεία προς το μέτωπο, ο Νικόλας βρέθηκε έξω από το Μεσολόγγι, όπου είχαν στρατοπεδεύσει τη νύχτα για ξεκούραση. Μάλιστα, επειδή γνώριζε από ζώα, τον έβαλαν να περιποιηθεί τα μουλάρια που είχαν επιτάξει για το μέτωπο. Μαζί του ήταν και ο συστρατιώτης του, Φραγκίσκος Ανεβλαβής του Τζανί. Όπως κουβέντιαζε με το Φραγκίσκο, ξαφνικά ακούει ένα χλιμίντρισμα και παγώνει. «Να δεις που αυτή είναι η μαύρη μου», είπε στο Φραγκίσκο. «Σιγά μη γνώρισες το μουλάρι σου, ανάμεσα σε τόσα άλλα», του απάντησε ο Φραγκίσκος. «Και όμως αυτό είναι». «Μωρή μαύρη, εσύ είσαι», φώναξε και το μουλάρι χλιμίντρισε ξανά. Με δάκρυα στα μάτια από τη συγκίνηση, πήγε κοντά του, μαζί με το Φραγκίσκο, το αγκάλιασε και το χάιδεψε. Δεν το πίστευε ότι θα το έβλεπε ξανά. Το μουλάρι είχε καταλάβει το αφεντικό του από την ομιλία και προσπαθούσε να επικοινωνήσει μαζί του. Ο Νικόλας ζήτησε να του το δώσουν, να το έχει μαζί του στο μέτωπο, αλλά δεν του το έδωσαν. Έτσι αποφάσισε να περάσει όλο το βράδυ δίπλα του και το πρωί το αποχαιρέτησε. Ήταν η τελευταία φορά που το είδε ζωντανό. Το πιστόλι του Χατζή. Το Μάιο του 1941, όταν συνθηκολόγησε η Ελλάδα, η Νάξος πέρασε στην Ιταλική κατοχή. Βγήκε λοιπόν διαταγή, όσοι έχουν όπλα, πολεμικά και κυνηγετικά, να πάνε να τα παραδώσουν στο απόσπασμα. Ο Γαβρίλης Ελευθερίου Βερίκοκος, Χατζής, είχε ένα πιστόλι, κοιμήλι από τον πατέρα του, αγορασμένο από την Αμερική και δεν ήθελε να το παραδώσει. Κάποιος όμως τον πρόδωσε, ότι το Γαβριλάκι έδωσε τα τουφέκια αλλά όχι και το πιστόλι. Έτσι ξεκίνησε το Ιταλικό απόσπασμα για το σπίτι του. Η σύζυγός του Αντωνία είδε το απόσπασμα στην να προχωράει στη Φυρώα και μετά να ανεβαίνει προς το σπίτι τους. «Όχ Παναγία μου, εδώ έρχονται αυτοί», είπε η Αντωνία και πέταξε το πιστόλι από το παράθυρο, μέσα στη στέρνα. Μπαίνουν οι Ιταλοί μέσα στο σπίτι και με τα όπλα παρατεταμένα ζητούν το πιστόλι. «Δεν έχουμε τέτοιο πράγμα», αποκρίθηκε η Αντωνία. Οι Ιταλοί απτόητοι όμως έκανα φύλλο και φτερό το σπίτι να το βρουν. Αφού δεν το βρήκαν, θέλησαν να πάνε στο υπόγειο για να ψάξουν. Μόλις το άκουσε ο Γαβρίλης τους παρακάλεσε, «Μη χύσετε το στάρι και τα λάδια, που είναι το φαγητό των παιδιών μου». Τότε ένας Ιταλός είπε, «Μπλουμ», ότι δηλαδή άκουσε που το πέταξε στη στέρνα. Διατάσσουν τότε να αδειάσουν τη στέρνα από το νερό για να το βρουν. Ο Γαβρίλης πάγωσε στο άκουσμα της διαταγής, η Αντωνία όμως πιο θαραλέα λέει, «Ένα μήλο έπεσε». Και εκείνη την ώρα, σαν από θαύμα, έβαλε το χέρι της η Παναγία και πέφτει ένα μήλο από τη μιλιά, στη στέρνα. Έτσι πίστηκαν οι Ιταλοί και έφυγαν χωρίς να το σπειράξουν.